Ο Τρίφων παίζει synthesizer, ο Γιάννης μπουζούκι. Αυτός παίζει κάμερα. Καρασούλος. Δεν υπάρχει. Ο Καρασούλος, παιδιά, είναι ένα καταπληκτικό παιδί. Δεν μπορώ να σας πω άλλα. Ναι, είναι πολύ καλό παιδί. Ήρθε εδώ. Λοιπόν, και έλα να σε δούνε. Φίλιππας Βασιλόπουλος. Είναι από την Αγία Βραβάρα αυτός. Αλέξανδρος Ζουγανέλης. Λοιπόν, πέστε μου τι να σας πω, τι θέλετε να πω. Ωραία, πάμε. Παραγγελιά, παιδιά, παραγγελιά. Τι να κάνω. Να πω ένα τραγούδι δικό μου παλιότερο για τους μεγάλους, τη Στέλλα. Άντε πάμε, παραγγελιά. Αυτό το τραγούδι σας το αφιερώνω από καρδιάς στον Παναγιώτη. Εύχομαι να πάνε καλά τα όρκεστρα και όλο το σμάρτ εδώ πέρα. Το έγραψα το 1981 σε ηλικία 7 χρονών.